Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Ένα απλό, αλλά όχι απλικό ερώτημα καλούμε να απαντήσω σήμερα. Είναι καλή ιδέα να υπάρχει τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο του ζευγαριού? Μια φίλη, η οποία συγκατοικεί για 1-1,5 χρόνο με τον σύντροφό της, προβληματίζεται γιατί κάποια βράδια αυτός, ο οποίος δουλεύει πολλές ώρες, ο οποίος φεύγει το πρωί και γυρνάει το βράδυ στο σπίτι, όταν πάνε να ξαπλώσουν, παρακολουθεί τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο, από το κρεβάτι του ζευγαριού. Και μη φανταστείτε ότι παρακολουθεί τίποτα πονηρό, ντοκιμαντέρ παρακολουθεί ο άνθρωπος. Και όταν η φίλη του κάνει παρατήρηση και του λέει γιατί αυτή η ώρα που κανονικά κατά τη γνώμη της, του λέει, είναι η ώρα του ζευγαριού. Γιατί αυτή την ώρα που είναι η ώρα του ζευγαριού, αντί να ασχοληθείς μαζί μου, ασχολείσαι με την τηλεόραση. Αυτός της απαντάει ότι θέλει να χαλαρώσει, λέει ο άνθρωπος. Άσε με να χαλαρώσω. Άσε με να ξεκουραστώ. Με χαλαρώνει, λέει, να βλέπω τηλεόραση στο κρεβάτι. Όλη μέρα, λέει, είναι στη δουλειά και το βράδυ, μετά που θα φάνε, πάει να ξαπλώσει στο υπνοδωμάτιο και βλέπει τηλεόραση και παρακολουθεί ειδήσεις, παρακολουθεί ταινίες και ντοκιμαντέρ. Και του λέει ότι είναι η ώρα του ζευγαριού τώρα, θα ήταν καλύτερα να κάνουμε κάτι μαζί, τέλος πάντων να συνομιλούμε στο κρεβάτι μας ή να περνούμε τρυφερή ώρα μαζί, και αυτός της λέει ότι είναι υπερβολική. Κλείνει μεν την τηλεόραση, αλλά η φίλη μένει χαλασμένη, χαλάει η διάθεσή της. Η ίδια θεωρεί ότι είναι αυτονόητο αυτό που ζητάει, να περνάνε χρόνο μαζί τουλάχιστον στο υπνοδωμάτιο, και αυτός λέει ότι σαν να και ζητάει να δει παιδικά ή να δει κάτι χαλαρό για να τον πάρει ο ύπνος. Και ρωτάει η φίλη, είναι η ώρα του ζευγαριού, η ώρα που είμαστε στο υπνοδωμάτιο, ή είναι η ώρα του παιδιού που θέλει να χαλαρώσει ο άνδρας της, που σε αυτή την περίπτωση το θεωρεί παιδάκι. Και λέει, το συνέστημα του συντρόφου πού θα πάει, quiz, και πού θα πάει το συνέστημα του συντρόφου. Και μετά φταίνε οι παραμελημένοι. Λοιπόν, και με ρώτησε να εκφράσω μέσα από ένα βίντεο τη γνώμη μου για αυτό το ζήτημα. Από πάντοτε, ανέκαθεν, είχα την άποψη πως οι τηλεοράσεις δεν είναι για τα υπνοδωμάτια. Είτε αυτά είναι υπνοδωμάτια παιδιών, είτε αυτά είναι υπνοδωμάτια ενηλίκων που ζουν μόνοι, είτε αυτά είναι υπνοδωμάτια ζευγαριού. Και ο λόγος για τον οποίο θεωρώ ανθυγιεινή την τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο είναι ο εξής. Ο χώρος στον οποίο κοιμόμαστε πρέπει να είναι ένας χώρος ήρεμος, ένας χώρος ήσυχος, ένας χώρος γαλήνιος, στον οποίο με το που μπαίνουμε στο υπνοδωμάτιο μας για να κοιμηθούμε, να μπαίνουμε σε μια ουσιαστική ατμόσφαιρα χαλάρωσης. Η τηλεόραση, οτιδήποτε κι αν είναι αυτό που δείχνει η τηλεόραση, νομίζουμε ότι μας χαλαρώνει, αλλά στην πραγματικότητα δεν μας χαλαρώνει. Γιατί οτιδήποτε κι αν είναι που παρακολουθούμε, ειδικά αν παρακολουθούμε ειδήσεις ή αν παρακολουθούμε ντοκιμαντέρ, τα οποία διαπραγματεύονται θέματα με ένταση ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί οποιοδήποτε ντοκιμαντέρ και να παρακολουθήσει, εγώ για παράδειγμα παρακολουθώ κάτι ντοκιμαντέρ με κατασκευές ή παρακολουθώ κάτι ντοκιμαντέρ με ξυλία ή με ψάρεμα, έχουν μέσα δράση, έχουν αύξηση της αδρεναλίνης καθώς τα παρακολουθάς. Νομίζουμε ότι μας χαλαρώνουν, στην πραγματικότητα όμως μας μεταδίδουν αρκετά συναισθήματα, τα οποία δεν είναι πάντοτε χαλαρωτικά, πολλές φορές είναι και ξεσηκωτικά. Θεωρώ, η άποψή μου είναι, ότι πρέπει να υπάρχει χώρος και χρόνος για το κάθε τι. Δεν είμαι εναντίον της παρακολούθησης της τηλεόρασης. Εγώ προσωπικά παρακολουθώ είτε βίντεο από το YouTube, είτε κάποια ντοκιμαντέρ, σειρές ή ταινίες από το Netflix. Επιλέγω να παρακολουθώ κυρίως όχι την τηλεόραση, την κρατική ή την ιδιωτική. Βέβαια, ο καθένας επιλέγει να παρακολουθήσει ό,τι θέλει. Δεν είμαι εναντίον της παρακολούθησης της τηλεόρασης. Θεωρώ ότι το να παρακολουθεί τηλεόραση κάποιος δεν είναι απαραίτητα κακό, ούτε και απαραίτητα καλό. Είναι μια συνήθεια η οποία μπορεί να είναι και χρήσιμη όσον αφορά στην απόκτηση γνώσεων.
ειδικά όσοι παρακολουθούμε ντοκιμαντέρ και ποιοτικά ντοκιμαντέρ, μαθαίνουμε πράγματα τα οποία δεν θα μαθαίναμε διαφορετικά. Επίσης, είναι καλή και για ψυχαγωγία η τηλεόραση. Βοηθάει πολύ η τηλεόραση στη ψυχαγωγία, βοηθάει στο να μας προκαλέσει γέλιο, θα παρακολουθήσουμε μια κωδωμωδία ή θα παρακολουθήσουμε ένα καλογυρισμένο ντοκιμαντέρ, μπορεί να έχει και γέλιο μέσα, και μας παίρνει το μυαλό από τα πράγματα που μας προβληματίζουν. Άρα για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μόνος, μπορεί να είναι μια συνήθεια καθημερινή, το βράδυ, μετά από το δείπνο, να καθίσει στον καναπέ, να παρακολουθήσει τηλεόραση, να ξεδώσει παρακολουθώντας τηλεόραση και μετά στην πορεία να πάει στο υπνοδωμάτιό του, να χαλαρώσει και να κοιμηθεί. Για να έχουμε καλό ύπνο το βράδυ, χρειάζεται να επιβραδύνουμε σταδιακά τη δραστηριότητα μας, να επιβραδύνουμε τις μηχανές μας και να κάνουμε πράγματα αργά. Οπότε το να παρακολουθήσουμε τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο δεν μας βοηθάει στο να επιβραδύνουμε τη δραστηριότητά μας. Αντιθέτως, αυξάνεται η εγκεφαλική δραστηριότητα παρακολουθώντας. Γιατί όταν παρακολουθείς κάτι, πρέπει να εντείνεις την προσοχή σου. Θα μου πείτε, γιατί κάποιοι παρακολουθούν τηλεόραση στον καναπέ και τους παίρνει ο ύπνος στον καναπέ, δεν τους αποκοιμίζει η τηλεόραση? Οι άνθρωποι που αποκοιμούνται με την τηλεόραση συνήθως περιγράφουν, καταθέτουν όταν ερωτούνται, ότι θα κοιμηθούν 1-2 ώρες και μετά θα ξυπνήσουν με βαρύ κεφάλι. Είναι καλύτερα ο ύπνος να επέρχεται με φυσικό τρόπο, όχι από τον ανούρισμα της τηλεόρασης. Και επίσης, όταν αποκοιμιόμαστε μπροστά στην τηλεόραση και η τηλεόραση συνεχίζει να εκπέμπει, οτιδήποτε ακούγεται από την τηλεόραση, οποιοδήποτε ήχη ή λέξεις ή συνομιλίες από την τηλεόραση, τις παίρνει, καταγράφονται στο μυαλό μας, τις παίρνει ο εγκεφαλός μας. Όπως κάποιοι κάποτε χρησιμοποιούσαν τη μέθοδο του να μαθαίνουν μια γλώσσα, μια ξένη γλώσσα με ακουστικά το βράδυ από κασέτες. Θυμάστε παλιά που μάθαιναν αγγλικά μέσα από τα ακουστικά καθώς κοιμόντουσαν? Γιατί οτιδήποτε ακούει το μυαλό καταγράφεται κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το ίδιο και αν έχουμε αφήσει ανοιχτή την τηλεόραση, οποιασδήποτε πληροφορίες δίνονται από την τηλεόραση παίρνουν στον εγκέφαλό μας αφιλτράριστες. Γιατί δεν είμαστε ξύπνοι για να χρησιμοποιήσουμε τη λογική μας και να πούμε αυτό που ακούω έχει βάση, δεν έχει βάση κλπ. Πέραν τούτου, όταν είσαι ζευγάρι και είσαι ένα ζευγάρι στη σημερινή εποχή, με τις σημερινές συνθήκες που ο χρόνος τρέχει ανελέητα, που οι άνθρωποι δουλεύουν πολλές ώρες, που μπορεί να βρεθούν 1 το πρωί και 1 το βράδυ, είναι πολύτιμος ο χρόνος που μπορούμε να περάσουμε ο ποιοτικός με το τέρι μας. Και όπως κάποιος που είναι μόνος θέλει να δει τηλεόραση για να ξεχάσει τα προβλήματά του ή να δει τηλεόραση για να έχει κάποια παρέα, επειδή δεν έχει παρέα ουσιαστικά κάποιος που ζει μόνος και ειδικά τώρα με αυτές τις συνθήκες και προηγουμένως με την καραντίνα και τώρα που δεν είναι η διακίνηση τόσο εύκολη, οι άνθρωποι αποξενώνονται από το κοινωνικό σύνολο και μένουν μόνοι, οπότε το να παρακολουθήσουν κάτι στην τηλεόραση τους δίνει την ψευδαίσθηση ότι έχουν κάποια επαφή ίσως με αυτόν που μιλάει στην τηλεόραση ή παρακολουθώντας μια σειρά φαντάζονται ότι αυτοί βρίσκονται στη θέση του πρωταγωνιστή, της πρωταγωνίστρας και έτσι δημιουργείται μια ψευδέστηση συνδεσιμότητας, ψευδέστηση όχι πραγματική αίσθηση, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούμε να συνδεθούμε με ένα χαρακτήρα στην τηλεόραση, φανταζόμαστε ότι συνδεόμαστε. Όταν όμως έχεις δίπλα σου το τέρι σου, με το οποίο είσαι συνδεδεμένος, είσαι συνδεδεμένη, είναι κρίμα να το κάνεις πέρα για να συνδεθείς με την τηλεόραση. Με αυτό δεν σημαίνει ότι όποιοι άνθρωποι είναι σε σχέση δεν θα παρακολουθήσουν τηλεόραση. Μπορούν κάλλιστα να καθίσουν στον καναπέ τους, στο σαλόνι τους, να παρακολουθήσουν μαζί τηλεόραση. Μπορεί κατά τη διάρκεια της παρακολούθησης της ταινίας ή του ντοκιμαντέρ να ανταλλάξουν μεταξύ τους και απόψεις, να συζητήσουν μεταξύ τους αυτό που παρακολουθούν. Μπορεί να σταματήσουν, αν παρακολουθούν κάτι από μια πλατφόρμα, είτε από το YouTube, είτε από το Netflix ή οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα από την Prime TV, μπορούν να το σταματήσουν, να συζητήσουν μια άποψη που έχουν για αυτό που παρακολουθούν και να το συνεχίσουν μετά. Αυτό γίνεται μια διαδραστική δραστηριότητα που κάνει το ζευγάρι μαζί. Εάν όμως είσαι στο κρεβάτι, ξαπλωμένος και παρακολουθείς τηλεόραση,
δεν μπορείς να το έχεις αυτό. Και γιατί δεν μπορείς να το έχεις αυτό? Γιατί έχεις βάλει τις πιτζάμες σου, έχεις ξαπλώσει, μπορεί ο ένας να αποκοιμηθεί. Όταν ο ένας παρακολουθεί κάτι στην τηλεόραση που άλλος δεν θέλει να παρακολουθήσει, πώς θα γίνει η συζήτηση μεταξύ του ζευγαριού εκείνη την ώρα, αν παρακολουθούν τις ειδήσεις, αν παρακολουθεί ο άνδρας τις ειδήσεις για παράδειγμα και η γυναίκα δεν ενδιαφέρεται για τις ειδήσεις ή δεν θέλει να ξαναακούσει τις ειδήσεις, δεν θέλει να βλέπει ειδήσεις, πώς μπορούν να συζητήσουν μεταξύ τους? Σαν να κεβάζοντας την τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο και ξεκινώντας ο ένας από τους δύο να παρακολουθεί τηλεόραση, σαν να κεβάζει ένα προπέτασμα, βάζει μια κουρτίνα ανάμεσα στον εαυτό του, στον εαυτό της και στο τέρι του, στο τέρι της, προκειμένου να μην μιλάνε μεταξύ τους, αλλά να παρακολουθήσει την τηλεόραση αυτός που την παρακολουθεί. Ξέρω ότι είναι δύσκολο πράγμα να συνδεόμαστε, είναι δύσκολο πράγμα να συνομιλούμε. Για κάποιους ανθρώπους είναι πιο δύσκολο παρά για άλλους. Όσο περισσότερο ψυχοεκπαιδευμένος και καλλιεργημένος πνευματικά είναι ένας άνθρωπος, τόσο πιο εύκολα θα συνομιλήσει με το τέρι του, με το τέρι της, για τα συναισθήματά του, για αυτά που νιώθει. Όσο λιγότερο καλλιεργημένος και λιγότερη αυτογνωσία έχει ένας άνθρωπος, τόσο πιο δύσκολα θα συνομιλήσει ουσιαστικά. Όταν δημιουργούμε μια ερωτική σχέση, όταν συνδεόμαστε με κάποιον άνθρωπο, είναι καλά στην αρχή να τα βλέπουμε και αυτά. Πόσο διαθέσιμος είναι αυτός ο άνθρωπος για συζήτηση, πόσο μιλάει για συναισθήματα, πόση διάθεση έχει να δώσει έμφαση και να δώσει προσοχή σε αυτό που του λέμε, σε αυτό που της λέμε, πόση ενσυναίσθηση νιώθει ο άνθρωπος αυτός, πόσο βήμα δίνει στον άλλο άνθρωπο να μιλήσει και να τον ακούσει, πόση ουσιαστική επικοινωνία, πόσο σε θέση είναι να έχει ουσιαστική επικοινωνία με κάποιον άλλο, γιατί συνήθως βλέπουμε αν μας αρέσει ερωτικά ένας άνθρωπος, βλέπουμε αν ταιριάζουμε στην επιθυμία να δημιουργήσουμε σχέση. Δηλαδή, αν και οι δυο θέλουμε να κάνουμε σχέση, αν και οι δυο θέλουμε να είμαστε μαζί, αν και οι δυο θέλουμε να μείνουμε μαζί, και δεν δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στη συνδεσιμότητα. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι το ίδιο επίπεδο συνδεσιμότητας. Οπότε, αν ο ένας από τους δύο έχει πιο ψηλό επίπεδο συνδεσιμότητας από τον άλλον, αυτός που έχει πιο ψηλή συνδεσιμότητα θα μένει ανικανοποιητός, θα μένει μπαϊλτισμένος, θα μένει στενοχωρημένος που δεν συνδέεται το τέρι του, το τέρι της μαζί του. Εν τω μεταξύ, δεν είναι μόνο οι άνδρες που μπορεί να παρατηρηθεί να μην θέλουν να συνδέονται, έχει και πολλές γυναίκες που το κάνουν αυτό, οι οποίες εντάξει, μπορεί να μην παρακολουθήσουν ειδήσεις, μπορεί να παρακολουθήσουν ένα σύριαλ, ένα ντοκιμαντέρ, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και επίσης να θέλουν να χαθούν σε αυτό που παρακολουθούν και να μην κάνουν ιδιαίτερη συζήτηση με το τέρι τους. Και ξέρετε, μέσα στις σχέσεις των ζευγαριών και ιδιαιτέρως των ζευγαριών που συγκατοικούν, επέρχεται η ρουτίνα, η οποία έχει έτσι μία διάθεση. Η ρουτίνα να τα καταβροχθήσει όλα, μας παίρνει η ρουτίνα, μας τρώει η ρουτίνα και αφήνουμε τη σχέση μας να ατονεί, αφήνουμε τη συνδεσιμότητά μας να πέφτει και ξεχνάμε να μοιραζόμαστε συναισθήματα, σκέψεις και δραστηριότητες με το τέρι μας. Δεν είναι εύκολο πράγμα να διατηρηθεί ζωντανή μια σχέση και πολύ σπουδαίο ρόλο στη διατήρηση της ζωντάνιας μιας σχέσης παίζει η επικοινωνία. Και η επικοινωνία των αναγκών μας και των επιθυμιών μας, όχι μόνο των σκέψεων μας και των συναισθημάτων μας, αλλά να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε καθαρά στο τέρι μας ότι επιθυμώ να περάσουμε αυτό το χρόνο μαζί. Και αυτή η ξεκάθαρη επικοινωνία των αναγκών μας θα έχει ως αποτέλεσμα ώστε το τέρι μας να αντιδράσει, να αποκριθεί με ένα τέτοιο τρόπο που είτε να προχωρήσει τη σχέση μας να πάει μπροστά, είτε να προχωρήσει τη σχέση μας να πάει σε μια πιο φανερή κρίση, γιατί ένα ζευγάρι που δεν επικοινωνεί ουσιαστικά πάλι διάγει κρίση, παρόλο που δεν τσακώνονται, απλώς δεν συζητάνε γι' αυτό. Είναι καλή ιδέα να βγάζουμε τα προβλήματα στην επιφάνεια, αυτό που θεωρούμε πρόβλημα μέσα στη σχέση να το υποστηρίζουμε ότι είναι πρόβλημα και να ζητούμε με σταθερότητα και διεκδικητικότητα να επιληθεί αυτό το πρόβλημα. Για να το κάνεις αυτό όμως πρέπει να έχεις και τα κότσια να μπορείς να παραμείνεις μόνος. Γιατί πολλοί από εμάς φοβόμαστε να διεκδικήσουμε μέσα στη σχέση μας αυτά που όταν μιλάμε με φίλους μας μπορεί να τα θεωρούμε αυτονόητα, αλλά στο τέρι μας δεν έχουμε το θάρρος να πούμε, για παράδειγμα, θεωρώ αυτονόητο ότι ως ζευγάρι
χρειάζεται να περάσουμε τουλάχιστον μία ώρα δημιουργικής επικοινωνίας μεταξύ μας τη μέρα και δεν το δέχομαι αυτό που δεν μιλάμε καθόλου, που μιλάμε μόνο για τα τυπικά, που σε βλέπω το πρωί πρωτού πάει ο καθένας για δουλειά και σε βλέπω και το βράδυ που θα φάμε και θα πούμε δύο κουβέντες και μετά θα πάμε στο υπνοδωμάτιο, θα ανοίξεις εσύ την τηλεόραση, εγώ θα κοιμηθώ πικραμένη, πικραμένος και θα νιώθω ανικανοποίητος, συναισθηματικά και ερωτικά ανικανοποίητος, οπότε κινδυνεύω τα συναισθήματα αυτά που έχω ως παραμελημένος άνθρωπος να ψάξω να τα ικανοποιήσω κάπου αλλού. Δεν είναι εύκολο πράγμα να μιλάμε ανοιχτά, γιατί όταν μιλάμε ανοιχτά διακινδυνεύουμε τη σταθερότητα και την ασφάλεια που μας δίνει η ρουτίνα. Όμως επίσης όταν μιλάμε ανοιχτά δίνουμε μια πραγματική ευκαιρία στη σχέση μας να εξελιχθεί και να δοκιμαστεί ουσιαστικά. Εγώ είμαι της άποψης ότι καλύτερα οι σχέσεις να δοκιμάζονται παρά να προφυλάγονται από αντιπαραθέσεις, με αποτέλεσμα αυτή η αίσθηση του ανικανοποίητου και η αίσθηση της παραμέλησης να μεγαλώνει μέσα σε έναν άνθρωπο που να βρει τον εαυτό του ξαφνικά, να νιώθει τελείως αποκομμένος από το τέρι του, από το τέρι της, ή να βλέπει τον εαυτό του να ερωτεύεται κάπου αλλού, γιατί πλέον ο έρωτας πεθαίνει με τη συνεχή απογοήτευση. Η έλλειψη επικοινωνίας ανάμεσα στο ζευγάρι, η μη πλήρωση των συναισθηματικών μας αναγκών, το να μην εισακουόμαστε από το τέρι μας, οδηγεί στο θάνατο του ερωτικού συναισθήματος. Θέλουμε να έχουμε σχέσεις ζωντανές, υγιείς, σχέσεις τις οποίες και οι δύο ερωτικοί σύντροφοι να έχουν το χώρο τους και το χρόνο τους για να βιώνουν όλα τα συναισθήματα εκείνα τα οποία κάνουμε σχέση για να τα βιώσουμε. Γιατί κάνουμε σχέση? Δεν κάνουμε σχέση για να βιώσουμε τη συντροφικότητα? Δεν κάνουμε σχέση για να βιώσουμε την επικοινωνία με τον άνθρωπό μας? Δεν κάνουμε σχέση για να περνάμε ποιοτικό χρόνο με έναν άλλον άνθρωπο? Ή κάνουμε σχέση για να έχουμε κάποιον να μαγειρεύει, να τρώμε, να έχουμε κάποιον να καθαρίζει, να έχουμε καθαρό σπίτι, να πλένει τα ρούχα, να βρίσκουμε καθαρά ρούχα να φοράμε, ή κάποιον να πληρώνει τους λογαριασμούς και ούτω καθεξής? Άρα το ερώτημα είναι, θέλουμε ουσιαστικές σχέσεις ή θέλουμε τυπικές σχέσεις? Θέλουμε να έχουμε μια πραγματική σχέση, μια πραγματική αγάπη? Ανοίγουμε το στόμα μας και μιλάμε και διεκδικούμε με αποφασιστικότητα και σταθερότητα τα όντως αυτονόητα μια σχέση. Είναι αυτονόητο ότι θα δημιουργήσεις μια σχέση με σκοπό να περνάς ποιοτικό χρόνο με το τέρι σου. Δεν δημιουργούμε μια σχέση για να μας πει μπράβο η κοινωνία. Δεν δημιουργούμε μια σχέση για να τακτοποιηθούμε οικονομικά. Δεν δημιουργούμε μια σχέση για να καλύψουμε όπως να είναι τις όποιες ανάγκες μας. Δημιουργούμε μια σχέση για να εξελίξουμε τη ζωή μας. Δημιουργούμε μια σχέση για να καλυτερέψουμε το βιωτικό μας επίπεδο και όχι για να το χαμηλώσουμε και όχι για να δυσκολευτούμε. Όταν λέω δημιουργούμε μια σχέση για αυτό το λόγο ή δεν δημιουργούμε μια σχέση για αυτό το λόγο, μιλάω με βάση το σκεπτικό μας εδώ στο κανάλι μας, που είμαστε ένα ψυχοεκπαιδευτικό κανάλι που προσπαθούμε να βρούμε τρόπους για να καλυτερέψουμε τη ζωή μας και να γίνουμε πνευματικότεροι άνθρωποι. Η άποψή μου είναι ότι δεν είναι καλή ιδέα να υπάρχει τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο. Δεν είμαι εναντίον της τηλεόρασης. Θεωρώ ότι η παρακολούθηση της τηλεόρασης μπορεί να είναι μια διαδραστική δραστηριότητα που να κάνει ένα ζευγάρι, και οπωσδήποτε μιλάτε, μιλάτε, να μιλούμε γιατί χανόμαστε. Και όταν μιλήσεις με το τέρι σου και όταν συζητήσεις για τα συναισθήματα σου, τι νιώθεις, τι χρειάζεσαι, και δώσεις χώρο στο τέρι σου να μιλήσει και αυτός και αυτή για αυτά που νιώθει και αυτά που χρειάζεται, μπορεί να βρεθούμε σε ένα χώρο που να καταλάβουμε καλύτερο ένας τον άλλον και να βρούμε τρόπο να καλύπτεται και η ανάγκη αυτού που θέλει να χαλαρώνει με τηλεόραση προτού κοιμηθεί και η ανάγκη αυτού που θέλει ουσιαστική επικοινωνία. Υπάρχει χώρος και τα δύο να καλυφθούν. Για παράδειγμα, αυτό το ζευγάρι θα μπορούσε να συμφωνήσει μετά το δείπνο να κάθονται μαζί στον καναπέ για μία ώρα, για παράδειγμα, που να παρακολουθούν μαζί τηλεόραση και να συζητούν αυτά που παρακολουθούν και να έχουν μια διαδραστική δραστηριότητα μπροστά από την τηλεόραση, και στη συνέχεια να πηγαίνουν στο υπνοδωμάτιο όπου να χαμηλώνουν το φως, να έχουν ένα ηρεμιστικό, γαλινευτικό περιβάλλον και εκεί να συνομιλάνε μεταξύ τους
προτού αποκοιμηθούν, με τρυφερά λόγια, να μοιράζονται τα συναισθήματα τους, τις σκέψεις τους, να δείχνουν τρυφερότητα ένας στον άλλο. Δεν είναι απαραίτητο να προχωρήσουμε, να πάμε όλο το δρόμο. Δεν είναι απαραίτητο να έχουμε ερωτική επαφή κάθε βράδυ. Και επίσης θα έλεγα ότι με βάση αυτά που μας λένε οι γιατροί και οι βιολόγοι, η βραδινή ώρα πριν από το ύπνο δεν είναι και η καλύτερη ώρα για ερωτική συνέβρεση του ζευγαριού. Εκείνη η ώρα είναι όντως ώρα χαλάρωσης και η χαλάρωση επιδιώκεται καλύτερα με χαμηλό φωτισμό, με ησυχία και με τρυφερότητα και ωραίες κουβέντες μεταξύ του ζευγαριού. Την αγάπη μου σε όλους. Θα χαρώ να διαβάσω και τις απόψεις σας στα σχόλια. Φιλιά!